Ποια είναι η συμβολή του δικηγόρου στις ποινικές υποθέσεις? 4 βασικές παρατηρήσεις. Πρώτη παρατήρηση. Ο δικηγόρος δεν χρειάζεται να παρασταθεί σε κάθε ποινική υπόθεση. Δεν είναι απαραίτητο, για παράδειγμα, να παρασταθεί σε μια κατηγορία για μη εξόφληση ασφαλιστικών εισφορών, όταν ο επαγγελματίας έχει εξοφλήσει τις οφειλές του και απλά πρέπει να παρουσιαστεί για να επικαλεστεί ότι τις εξόφλησε. Δεύτερη παρατήρηση. Ο δικηγόρος είναι υποχρεωτικό να παραστεί σε ορισμένες κατηγορίες σοβαρότερων οδικών. Αυτές είναι πάντοτε τα κακουργήματα και μερικές φορές σε ορισμένα βαρύτερα πλημελήματα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, το δικαστήριο υποχρεώνει τον διορισμό δικηγόρου στον κατηγορούμενο που δεν έχει μαζί του κάποιον δικηγόρο. Τρίτη παρατήρηση. Ο πολίτης πρέπει να γνωρίζει τους νόμους, αλλά δεν είναι υποχρεωμένος να έχει νομικές γνώσεις. Η συμβολή του δικηγόρου είναι πολύτιμη, καθώς φροντίζει να καλύπτει νομικά κενά τα οποία δεν μπορεί να γνωρίζει ο εκάστοτε διάδικος. Τέταρτη παρατήρηση. Ο συνήγορος υπεράσπισης αναλαμβάνει μεταξύ άλλων να επεξεργαστεί προσεκτικά τη δικογραφία για τον εντοπισμό κρίσιμων λεπτομεριών, να συμβουλεύσει εγκαίρως τον κατηγορούμενο για την πιθανολόγηση της θετικής ή αρνητικής έκβασης της δίκης, να προετοιμάσει το αποδεικτικό υλικό με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο σε συνεργασία με τον κατηγορούμενο, να δώσει τον δικαστικό αγώνα με τρόπο σοβαρό, επιμελή και αξιοπρεπή, να υποβάλει τις νομικές ενστάσεις αποτελεσματικά, δηλαδή με τρόπο επιμελή, σοβαρό, τεκμηριωμένο, ώστε να τις λάβει πραγματικά υπόψη στο δικαστήριο πριν εκδοθεί η τελική δικαστική απόφαση.